Public School. Γεια σας παιδιά, σήμερα θα ασχοληθούμε με την πρώτη συντακτική άσκηση, το τρίτο ερώτημα των λατινικών του 2011. Για πρώτη φορά το 2011 ζητήθηκε σύμπτυξη πρόταση σε μετοχή. Ενώ μέχρι τότε είχαμε συνηθίσει το ακριβώς αντίθετο. Δηλαδή, μας δίνανε μία μετοχή και μας ζητάγανε την ανάλυση σε πρόταση. Η άσκηση αυτή μας δίνει την πρόταση cum viri sui consilium de interficiendo Caesare cognovisset και μας ζητάει να τη μετατρέψουμε σε μετοχή, αλλά όχι οποιαδήποτε μετοχή, αφαιρετική απόλυτη. Πάμε να δούμε αρχικά πώς μετατρέπω προτάσεις σε μετοχικές. Το πρώτο βήμα που πρέπει να κάνουμε είναι να κάνουμε αναγνώριση της πρότασης που θα μετοχοποιήσουμε. Πάμε λοιπόν να κάνουμε συντακτική αναγνώριση. Βλέπουμε ότι έχουμε μία πρόταση που εισάγεται με τον cum και συγκεκριμένα τον cum, τον ιστορικό διηγηματικό. Άρα έχουμε μία δευτερεύουσα επιρρηματική χρονική πρόταση. Εκφέρεται με υποτακτική υπερσυντελικού, διότι εξαρτάται από ρήμα αρκτικού χρόνου το ποπόσκιτ και δηλώνει το προτερόχρονο στο παρελθόν. Πάμε να κάνουμε τώρα αναλυτικά τη σύνταξη. Cognovisset είναι το ρήμα. Εννοούμενο υποκείμενο είναι το πόρκια. Το αντικείμενο του cognovisset είναι το consilium. Το viri είναι μια γενική υποκειμενική στο consilium και το sui είναι ένας ομοιόπτωτος επιθετικός προσδιορισμός στο viri. Το de interficiendo Caesare είναι εμπρόθετο γερουνδιακό της αναφοράς στο consilium. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα ένα-ένα τα βήματα που θα χρειαστούμε για να μετατρέψουμε την πρόταση σε μετοχή. Ξέχασα να σας πω ότι το Caesare είναι το υποκείμενο φυσικά του γερουνδιακού, έτσι. Λοιπόν, πρώτο μας βήμα, το κάναμε ήδη, ήταν η συντακτική αναγνώριση της πρότασης. Το δεύτερο βήμα τώρα είναι να βρούμε το χρόνο του ρήματος της πρότασης που θα μετοχοποιήσουμε. Και συγκεκριμένα, αν έχουμε ρήμα ενεστώτα ή παρατατικού, τότε θα το μετατρέψουμε σε μετοχή ενεστώτα. Αν έχουμε ρήμα παρακειμένου ή υπερσυντελικού, τότε θα χρησιμοποιήσουμε μετοχή παρακειμένου. Και τέλος, άμα έχουμε ρήμα μέλλοντα ή συντελεσμένου μέλλοντα, όπως καταλαβαίνετε κι εσείς, θα χρησιμοποιήσουμε μετοχή μέλλοντα. Το τρίτο βήμα μας είναι να μετατρέψουμε το ρήμα της προσμετατροπή πρότασης σε μετοχή και να παραλείψουμε τους συνδέσμους, όπως για παράδειγμα τον cum. Χωρίς συνδέσμους λοιπόν. Εδώ όμως δεν έχουμε μια οποιαδήποτε μετοχή. Έχουμε την αφαιρετική απόλυτη. Άρα εδώ πρέπει να θυμηθούμε το εξής πραγματάκι. Αν το ρήμα της πρότασης που θα συμπτύξουμε, δηλαδή το cognovisset εν προκειμένου, είναι παρακείμενος ή υπερσυντέλικος ενεργητικής φωνής, τότε δεν ελέγχουμε το υποκείμενο της πρότασης, αλλά το αντικείμενο. Δηλαδή εδώ αυτό που μας ενδιαφέρει δεν είναι το υποκείμενο, δηλαδή το πόρκια, αλλά το consilium, το αντικείμενο. Και κάνουμε τις εξής μετατροπές. Το consilium πρέπει να γίνει υποκείμενο της μετοχής σε αφαιρετική πτώση. Και το ρήμα μας, δηλαδή το cognovisset, πρέπει να μετατραπεί σε μετοχή παθητικού παρακειμένου. Πάμε πρώτα στο consilium.
πρέπει να γίνει υποκείμενο της μετοχής και πρέπει να τεθεί σε πτώση αφαιρετική. Η αφαιρετική του κονζύλιου στον ενικό αριθμό είναι κονζύλιο. Πάμε τώρα. Το κογνοβίσετ πρέπει να γίνει μετοχή παθητικού παρακειμένου. Να θυμηθούμε καταρχάς ποιανού ρήματος είναι το κογνοβίσετ. Πρόκειται για το ρήμα κογνώσκον. Εδώ θα σας γράψω και τους αρχικούς χρόνους να τους θυμηθείτε λίγο. Είναι κογνώσκο, κογνόβι, κογνίτουμ, κογνώσκερε. Ρήμα τρίτης συζυγίας. Τώρα, η μετοχή παρακειμένου είναι κογνίτος, κογνίτα, κογνίτουμ. Ποιο θα χρησιμοποιήσουμε όμως από τα τρία? Επειδή πρέπει να συμφωνεί με το κονζύλιουμ σε γένος, αριθμό και πτώση, θέλουμε μετοχή ουδετέρου γένους, διότι το κονζύλιουμ είναι ουδέτερο. Θέλουμε ενικό αριθμό και φυσικά θέλουμε αφαιρετική πτώση. Άρα λοιπόν θέλουμε το κογνίτουμ σε ενικό αριθμό σε αφαιρετική πτώση. Δηλαδή, ο τύπος που ψάχνουμε είναι το κογνίτο. Τώρα, τελειώσαμε με το αντικείμενο και με το ρήμα μας. Άρα, πρέπει να κοιτάξουμε και τι θα γίνει με το υποκείμενο όμως. Δηλαδή, το υποκείμενο της πρότασης που θα συμπτύξουμε ήταν, θυμάστε, ήταν το πόρκια. Τώρα, αν το πόρκια είναι και όρος της πρότασης εξάρτησης, δεν χρειάζεται να δηλώσουμε το ποιητικό αίτιο. Αν όμως δεν είναι όρος της πρότασης εξάρτησης, πρέπει να το δηλώσουμε κανονικά. Λοιπόν, εδώ η περίπτωση που έχουμε εμείς η συγκεκριμένη είναι ότι το πόρκια είναι και όρος της πρότασης εξάρτησης και συγκεκριμένα είναι υποκείμενο. Άρα δεν χρειάζεται να δηλώσουμε το ποιητικό αίτιο. Πάμε να τα γράψουμε και αυτά για να τα θυμηθείτε κιόλας. Λοιπόν, αν το υποκείμενο είναι και όρος της πρότασης εξάρτησης, τότε δεν δηλώνουμε το ποιητικό αίτιο. Αν είναι τώρα, αν δεν είναι, τότε πρέπει να το δηλώσουμε κανονικά. Είπαμε ότι εμείς εδώ, επειδή το πόρκια είναι και υποκείμενο της πρότασης εξάρτησης, είμαστε σε αυτή την περίπτωση. Ότι δεν δηλώνουμε το ποιητικό αίτιο. Λοιπόν, να δούμε πώς είναι ολοκληρωμένα η απάντησή μας. Είναι λοιπόν βίρι, σούι, κονζίλιο. Να, το αντικείμενο στην πρόταση που είχαμε, που εδώ τώρα το βάλαμε σε πτώση αφαιρετική. De interficiendo Cesare, παραμένουν αυτά. Και το ρήμα μας που κάναμε μετοχή, cognito.
Και φυσικά, όπως είπαμε και πριν, δεν χρειάζεται να δηλώσουμε το ποιητικό αίτιο. Και εδώ τελείωσε η άσκηση με τη σύμπτυξη. Καλή συνέχεια και στις